34. Είμαστε πάντα σε ζωντανή σύνδεση για αυτή την άγρια δολοφονία, για αυτό το στιγερό έγκλημα. Ιάσον Πιπίνης. Ιάσονα, τι πληροφορίες έχεις εσύ? Βρισκόμαστε στην οδό. Να φτιάξουμε και το πλάνο της Αμαλίας, κύριε Μπρισίμ. Στον αποκάτω δρόμο στην οδό Νυμφών βρισκόμαστε εδώ. Μας λένε όλοι οι κάτοικοι ότι οι πυροβολισμοί αυτοί ακούστηκαν σε μεγάλη ακτίνα, 10 με 15 πυροβολισμούς. Μας είπε μια κάτοικος εδώ ότι πρέπει να ήταν δύο διαφορετικά όπλα. Αρχικά ακούστηκαν ρηπές και μετά χωριστοί πυροβολισμοί. Υπάρχει βέβαια και η μαρτυρία μιας γυναίκας που κάνει λόγο για 4 άτομα. Ένα άτομο που έμεινε μέσα στο αμάξι και 3 άτομα που φορούσαν ρούχα που έμοιαζαν με αστυνομικού, που πλησίασαν στην πολυκατοικία. Είναι εδώ ο αδερφός του, ο συγγενής του συντετριμμένοι. Παρατηρούμε εδώ στον πρώτο όροφο, στην μπαλκονόπορτα, ότι υπάρχουν κάγκελα, υπήρχαν κάποια μέτρα ασφαλείας. Άντρες της σήμανσης τώρα δηλαδή, εδώ. Δηλαδή, τι εννοείς μέτρα ασφαλείας? Στην πολυκατοικία βλέπουμε ότι μόνο στον πρώτο όροφο υπήρχαν κάγκελα στην μπαλκονόπορτα. Πρόσθετα μέτρα ασφαλείας, βέβαια, εντάξει, μέτρα που λαμβάνονται πολλές φορές. Απλώς μας κάνει εντύπωση ότι οι υπόλοιποι όροφοι δεν έχουν ληφθεί στους υπόλοιπους ορόφους τέτοια μέτρα. Βλέπουμε και κλειδώματα κάγκελα στα παράθυρα και στην μπαλκονόπορτα. Αυτή τη στιγμή παίρνουν δακτυλικά αποτυπώματα από την είσοδο άντρες της σήμανσης. Να σας πω ότι μας έλεγαν κάτοικοι ότι εδώ και μια εβδομάδα, άλλοι μας λένε περίπου 3 εβδομάδες, ένα μήνα, έβλεπαν εδώ μια μοτοσυκλέτα, κάποιος ο οποίος ερχόταν μια μοτοσυκλέτα, πάρκαρε στην Νυμφών και στη Δεδάλου και παρακολουθούσε το σπίτι. Εάν δεν ήταν αστυνομικοί που έρχονταν εδώ για να φρουρούν το σπίτι, είναι κάποια ύποπτη κίνηση. Το είχα παρατηρήσει το τελευταίο διάστημα. Ο Σοκράτης βέβαια έμενε εδώ περίπου 1 χρόνο. Η πολυκατοικία αυτή είναι καινούρια. Δεν έμενε μεγάλο διάστημα. Συνεχίζονται οι έρευνες, να σας πω. Είναι αποκλεισμένη όλη η περιοχή γύρω-γύρω από το σπίτι και όπως σας είπα, συλλέγουν εδώ ακόμη και τώρα δακτυλικά αποτυπώματα από την είσοδο, από τα κάγκελα, από αυτοκίνητα που βρίσκονται δίπλα στην είσοδο, από όπου ενδεχομένως μπορεί να συλλεχθεί κάποιο στοιχείο. Μάλιστα. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πολύ, Άσονα. Να πάμε ξανά στην Ηλιούπολη. Αμαλία. Καλή σας ημέρα και από μένα. Βεβαίως, ανάστατη είναι εδώ όλη η γειτονιά. Στην οδό Δεδάλου 21, όπου έμενε τον τελευταίο χρόνο ο γνωστός δημοσιογράφος, ο Σοκράτης ο Γκιόλιας. Πριν από λίγη ώρα μεταφέρθηκε η σωρός του δημοσιογράφου. Βεβαίως εδώ είναι ήρθαν από νωρίς το πρωί οι συγγενείς του, ο πεθερός του, ο οποίος είναι ιερέας, τα αδέλφια του. Κατάγονταν από πολυμελή οικογένεια ο γνωστός δημοσιογράφος, ο Σοκράτης ο Γκιόλιας, και βεβαίως όλοι εδώ μιλούν για ένα καλωστημένο συμβόλαιο θανάτου, που δυστυχώς αυτοί που το ανέλαβαν το εκτέλεσαν με απόλυτη επιτυχία. Δυστυχώς. Ναι, φαίνεται ότι ήταν πολύ επαγγελματική δουλειά αυτή. Αυτό ακριβώς φάνηκε και από την ώρα που έγινε το περιστατικό, αλλά και από τον μαφιόζικο, όπως μας λένε εδώ οι κάτοικοι από το πρωί, που με τον μαφιόζικο τρόπο που έδρασαν αυτοί που εκτέλεσαν αυτό το συμβόλαιο, όπως λένε οι άντρες της αστυνομίας, το συμβόλαιο θανάτου. Αμαλία, ήσουν από τις πρώτες που πήγες εκεί, συναδέλφους, από τους πρώτους συναδέλφους που πήγες εκεί. Και θέλω να σου πω τα πλάνα που είδαμε. Ο συνάδελφος ο Μάκης ο Συνοδεινός, για να. Ναι, σωστό. Από τα πλάνα που είδαμε, καταλαβαίνουμε ότι τον αφήσαν να βγει έξω και τον πυροβολήσαν από την πιλωτή. Δηλαδή βγήκε έξω από την πόρτα και εκεί τον εκτέλεσαν. Δυστυχώς είναι πολύ σημαντική η μαρτυρία μιας κυρίας που μίλησε πριν από λίγη ώρα στην εκπομπή. Η κυρία είναι αυτοίκος μάρτυρας και μένει στην οδό Νεάρχου. Είναι κάθετη στην οδό Δεδάλου, όπου έμενε ο Σοκράτης ο Γκιόλιας. Η κυρία λοιπόν μας είπε ότι άκουσε 10, ίσως και 12 πυροβολισμούς, και είναι χαρακτηριστικό αυτό που μας είπε, ότι κάποια στιγμή οι πυροβολισμοί σταμάτησαν και στη συνέχεια έγιναν πολύ, πολύ γρήγοροι, σαν, όπως είπε χαρακτηριστικά, να ήθελαν να δώσουν στον άτυχο δημοσιογράφο οι δράστες τη χαριστική βολή. Μάλιστα. Ειρήνη, είσαι και εσύ από το πρωί εκεί και παρακολουθείς τα γεγονότα. Έχεις κάτι νεότερο να προσθέσεις? Να σας πω ότι πριν από λίγο ολοκληρώθηκε η ιατροδικαστική εξέταση και ειδικό συνεργείο μετέφερε τον άτυχο συνάδελφο στο νεκροτομείο που θα του γίνει η νεκροψία και η νεκροτομή. Μιλάμε σίγουρα για ένα μαφιόζικο χτύπημα, πολύ καλά οργανωμένο. Όλες οι μαρτυρίες λένε το ίδιο. Αλλεπάλληλους πυροβολισμούς. Μια κυρία μας είπε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τον γάζωσαν. Υπήρχε μία άλλη μαρτυρία που μας είπαν ότι ακούστηκαν
πολλοί πυροβολισμοί, στη συνέχεια μια παύση, σαν να όπλησαν και να συνέχισαν εκ νέου τους πυροβολισμούς. Και πρέπει εδώ να πούμε, Ειρήνη, πρέπει να πούμε ότι σε αυτές τις περιοχές είναι περιοχές που το βράδυ ή το πρωί είναι ήσυχες περιοχές. Οτιδήποτε και να ακούγεται και να γίνεται, ακούγεται σε πολύ μεγάλη απόσταση. Και είναι χαρακτηριστικό από όσα μας είπατε όλοι οι ρεπόρτερ του Μέγκα, ότι δεν υπήρχε μάλωμα, δεν υπήρχαν φωνές να είχε προηγηθεί καυγάς ή κάτι να του είπανε νωρίτερα. Βγήκε έξω και τον εκτέλεσαν εμψυχρό. Από ό,τι φαίνεται έγιναν όλα πολύ γρήγορα, διότι σύμφωνα με τη μαρτυρία που σας περιέγραψα στις προηγούμενες συνδέσεις που έχουμε από μια γυναίκα εδώ που μένει σε πολύ κοντινή απόσταση από το σπίτι του άτυχου συναδέλφου, φαίνεται ότι οι δράστες στάθμευσαν σε πολύ κοντινή απόσταση 30-50 το πολύ μέτρων από την πολυκατοικία, κατέβηκαν 3, με κάποιο τρόπο τον έψαν να κατέβει. Οι πρώτες πληροφορίες λένε ότι του είπαν ότι κάποιος κλέβει το αυτοκίνητό του και έτσι κατέβηκε, πίστηκε να κατέβει, και αφού τον πυροβόλησαν, τρέχοντας επέστρεψαν στο αυτοκίνητο, όπου μέσω της οδού Νεάρχου κατευθύνθηκαν προς το κεντρικό δρόμο της περιοχής. Θέλω να ρωτήσω ή την Ειρήνη ή την Αμαλία που είναι εκεί, το αυτοκίνητο πού το είχε παρκαρισμένο? Στην πιλωτή, έξω στον δρόμο, πού το είχε? Ξέρουμε καθόλου? Εγώ δεν έχω καμία πληροφόρηση, Ιορδάνη, για αυτό που είχε παρκαρισμένο το αυτοκίνητο. Από ό,τι βλέπω, η πολυκατοικία έχει πιλωτή. Ίσως να το είχε παρκαρισμένο στην πιλωτή. Γι' αυτό μου κάνει εντύπωση. Πανώ, ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Από την εμπειρία που έχεις, τέτοια συμβόλαια θανάτου, φαντάζομαι στην δημοσιογραφική σου καριέρα θα έχει συναντήσει πολλές δολοφονίες τέτοιες που ήταν αποτέλεσμα συμβολέων θανάτου. Όχι όμως δημοσιογράφων. Όχι, ναι, άλλο ήθελα να ρωτήσω. Λίστας νονών, ανθρώπων παρανόμων. Έχουμε αυτό που ήθελα να ρωτήσω, αυτό που ήθελα να ρωτήσω, ακούς? Δεν είχαμε ούτε δολοφονία δημοσιογράφου, είχαμε κατά τέτοιο τρόπο. Αντίθετα, είχαμε τραυματισμούς δημοσιογράφων. Πρόσφατα είχαμε ένα περιστατικό πριν από μερικούς μήνες. Ένας συνάδελφος του αθλητικού ρεπορτάζ χτυπήθηκε, τον στείλαν στο νοσοκομείο για πολλές μέρες για τα αποκαλυπτικά ρεπορτάζ και για τα ρεπορτάζ που έκανε. Αλλά θάνατο όμως, δολοφονία δεν είχαμε. Ήθελα να ρωτήσω πάνω το εξής. Ναι. Αν από την εμπειρία σου τέτοια συμβόλαια θανάτου εξιχνιάζονται στην πορεία από τις αρχές ή τα περισσότερα μένουν στο σκοτάδι? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Εξιχνιάζονται, αλλά όταν φτάνουν ενώ ομολογούν στην αστυνομία, όταν φτάνουν στο δικαστήριο σε πολλές περιπτώσεις αναιρούνται και τα μπερδεύουν γιατί φοβούνται για τη ζωή τους. Με τους συναδέλφους, κύριε Πάνο, με τους συναδέλφους στο ραδιόφωνο που μίλησες, ήταν συγκλονισμένοι οι συνάδελφοι άλλο θέλω να σε ρωτήσω, άκουσε με λίγο. Πολύ καλή κατάσταση. Έψαχνε κάποια υπόθεση το τελευταίο διάστημα? Ρώτησα κι εγώ αν είχε απειλητικά τηλεφωνήματα, τι τον απασχολούσε. Δεν ήταν σε θέση, κανένας δεν είχε καταλάβει, δεν ήταν σε θέση να πούν αν πράγματι τον απασχολούσε κάτι. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να επισημάνω είναι ότι οι δολοφόνοι δεν πήγαν σήμερα και τελείωσε, γιατί η συνάδελφος η Αμαλία είπε ή η Ειρήνη Αντρουλάκη είπαν ότι μια μοτοσυκλέτα την είδαν να συχνάζει και να παρακολουθεί το σπίτι. Είναι βέβαιο ότι δεν πήγαν σήμερα οι δολοφόνοι πρώτη φορά στο σπίτι του Σοκράτη. Είχαν πάει και χτες και άλλη μέρα, παρακολουθούσαν δηλαδή, και οι τρομοκράτες το κάνουν και εκείνοι. Δεν είναι μόνο... Σωστά, έχουμε ένα πρόβλημα στη γραμμή. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε όλους. Είναι 9:44 πρώτα λεπτά. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Το ρεπορτάζ συνεχίζεται και επιστρέφουμε.